λες αφού γράφω. Γράφεις. Ναι ρε, γράφει βίντεο. Γράφει βίντεο ρε. Έλα ρε φίλο. Πότε το να ξεκινήσει το βίντεο, είναι αυτό εδώ. Γεια σας παιδιά, Αντώνης εδώ. Μαζί με το Σύγχρονο. Φάεις κατά. Μισό λεπτό. Πάμε. Παιδιά, θα κάνουμε ένα βίντεο που θα χτυπάμε κουδούνια. Τα βίντεο δεν θα είναι ένα, θα είναι δύο. Οπότε αποφασίσαμε να πάμε μαζί, αλλά τα βίντεο δεν θα είναι ένα. Οπότε είναι. Να το κρατάω έτσι. Ελάτε εδώ να δείτε τι σκατά έχουν βάλει εδώ μέσα. What the fuck is that? Μαυρίλα. Πάμε στην ανηφόρα ρε. Ό,τι να είναι. Μαλαγίες, όπως να είναι και οι δύο. Ω, παιδιά, έχει πολύ λίγο ήλιο και οπότε δεν μπορούμε να... Κάτω με το κινητό. Το κάλυβο. Ω, Μου σου ήδη ένα λεπτό εσένα. εμένα 1 λεπτό και 49 δευτερόλεπτα. 49! Έγραφες. Α, παιδιά, περιμένετε να δείτε κάτι. Έλα ρε με την μπα... Κανένα. Να σας το δείξω. Πού την πάπια? Τι βλέπετε την πάπια? Μη στα πούμε. Φύγε, φύγε, φύγε. Γεια σου! Τι βλέπετε? What the fuck, παιδιά. Θα φέρω το κούκι. Ναι. Όχι, λάθος κάνω, όχι, δεν πας καλά. Πλάκα τσίριζε μια ώρα. Καλά φαίνομαι στην κάμερα. Ναι, σκουλίκο. Όμως, να εκεί. Όμως πού θα τρέχει. Θα τρέξουμε εκεί πέρα. Στη γωνία που είναι το πράσινο. Ωραία. Έχει σπασμένο τζάμι και λέει προσοχή σκύλος μαλάκα. Λεβοδά στο διάολο. Τι λες ρε, καταρχάς εδώ είναι απομονωμένο σπίτι. Ή αλλιώς πάμε για παρκούρ. Τι λες. Καταβάζουμε καινούργια το φως. Ναι ρε, Και ναι ρε, σου γνωσκιστεί εσένα. κάτσε, κάνε. Κάνε, μωρή σκατούλα. Να δοκιμάσω στη θάλασσα, όπως λέει και το Τζέι. Τι? Τυφλώθηκε ο άνθρωπος. Πάω σε μόνη. Πώς έγινε? Τι λες ρε βλάκα? 33 συνεχίζει. Ναι, συνεχίζουμε, δεν κουνάει. Έχει μείνει σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Ξέρω, πώς το μπούτσο. Τέλειωσε το παιδιά. Παιδιά, εμείς θα συνεχίσουμε. Ελάτε να δείτε τι σκατά έχουν βάλει σε αυτό το σπίτι. Ελάτε. Εγώ ξέρω να κάνω το βίντεο. Ελάτε από εδώ, κοιτάξτε. Ω, παιδιά, το βλέπετε αυτό. Δεν είναι το σπίτι μου. Κοιτάξτε, μια σκατούλα, σαν το φάει ένα ζωφρέντης. Έχει τραβάκι αυτός βίντεο. Και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Παιδιά, ακολουθήστε με, θα κάνουμε κάτι πολύ κακό. Βασικά θα πάμε. Είμαστε μισό λεπτό, λίγο να διάσει, λίγο η γόνη. Λίγο. Απ' την άλλη, ρε. Τι, Απ' την άλλη. Απ' την άλλη, κοίτα. βλάκα. Εγώ ξέρω να σου πεις. Μου φάνησε να κάνω ξανά το βίντεο. Να έχει παγώσει οθόνη. Αλήθεια. Ναι. Ναι. Όχι, μπορεί να κοιμώσει με το μόνο σε εγώ.
Μη. Γαμίσου ρε μαλάκα. Γαμίσου. Από εδώ παιδιά. Στο διάβολο. 6 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα αυτά στο βίντεο, μαλάκα. Αυτό είναι δικό μου. Μαλάκα, μη. Παιδιά, χτύπησα μου κουδούνι. What the fuck. Ωραίο. Ας πάμε από την άλλη. Τάρι. Παιδιά, πάμε να χτυπήσουμε κι άλλο. Από εδώ, ακολουθήστε με. What the fuck, είναι και μεσημέρι. Έρχεται και ο Αντώνης. Κοιτάξτε τι θα κάνουμε τώρα. Ας το διάολο. Αλήθεια. Πότε ρε χτύπησες κουδούνι ρε. Το μα μην το βάλω μαλάκα. Εντάξει, παπαριά ρε. Αλήθεια. Μου έχει πάει 3 λεπτά. Εμένα 8 και 25 δευτερόλεπτα. Εσύ να κράτησες. Ομιτζή. Παιδιά, ποιο βίντεο είναι. Ποια πόρτα να χτυπήσω. Μην πάμε πιο εδώ γιατί είναι ένας τρελός. Όχι, δεν είναι για το μανιακό. Εννοώ για έναν που μένει εδώ στο σπίτι ο τρελός. Δεν το ξέρω, ναι, αλλά εγώ το ξέρω. Και φωνάζει, οπότε το δίνω αυτό. Εγώ σίγα σου, εγώ χτύπησα. Γιατί φάνηξε ένα καταστροφή. Αυτή δεν έγινε και τίποτα. Άμα χτυπήσουμε θα πάμε από εδώ. Ναι. Πίσω δεν έγινε. Εκεί, όχι, εκεί πίσω. Πίσω σου. Δεν το κάνω εδώ. Εσύ, τι σου λέει, κάτσε. Παιδιά, χτύπησε κουδούνι. What the fuck. Κάνω τις στάσεις. Βλέπω μόνο μπροστά. Τελευταία φορά βλέπετε τότε που έχω. Συγγνώμη παιδιά, λίγο που καλύπτω. Παιδιά, βγήκε η κυρία που χτύπησε με το κουδούνι. Από εδώ. Άσε από εδώ. Μαλάκα της χτύπησα με το κουδούνι και βγήκε και ξαναβγήκε μέσα. Μαλάκα. Σειρά σου. Όχι από εδώ. Περίμενε. Σας συναντήσω. Φύγε από εδώ. Έλα από εδώ θα έρθεις. Σειρά. Είναι
σειράσω εγώ, χτύπησε. Πού θα χτυπήσεις? Περίμενε, κύριε, περίμενε. Να, αυτός εδώ. Δεν σας είπα. Τσίχλες. Κοίτα σουβάδες σας. Τι είναι αυτό? Σουβάδες. Ασβέστιο. Τι ασβέστιο, έχει πέτυχα. Τι με νοιάζει, δεν ξέρω. Το πορτοκάλι. Τα κόψω. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ, είναι κοντός. Έχει ακριβώς εδώ ένα. Αν έχει και εδώ. Φλωρίντα. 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 Κοιτάξτε, έφυγε από εδώ, ρε. Αφού σε νουπ. Ένα κόλ. Σε χέσω. Εδώ είναι το σπίτι, παιδιά, που σας είχα πει. Ελάτε να δείτε ένα ωραίο καραβάκι. Κοιτάξτε το καράβι, παιδιά. Ωραίο καράβι. Ωραίο. Ferryboat πρέπει να είναι. Άμα είναι να χτυπήσει κουδούνι, χτύπα και τελείωνε. Βλάκα. Sorry που έφυγες, αλλά χτύπησα ένα κουδούνι. Μιας που παίρνω, γιατί να μην χτυπήσω. Παιδιά, ήρθε η ώρα να χτυπήσω και εδώ. Πού να πάμε, ρε μαλάκες? Ας κάνουμε ότι περνάμε από εδώ. Ωραία. Μια γάτα από πίσω σου, μια γάτα. Βλέπω την οθόνη σου. Κουράδα. Εντάξει, θα κάνει ένα όνομα πάνω από αυτό. Εντάξει, έτσι θα πάω. Θα κάνω και στην κάμερα. Εδώ έχει κάμερα, μαλάκα. Μην χτυπήσεις το κομμάτι. Καλά. Έχει κάμερα, μαλάκα. Το είχα γράψει εγώ στο σχολείο. Αλλά άστο, δεν βιάζει. Ρε, τώρα παρκού θα κάνουμε. Όχι, παιδιά, τελειώνει το βίντεο. Γεια σας, like και subscribe.